Γάλα. Με το σκόρδο. Έλα και η ηλίθεια. Α. Συνεχίζουμε. Γεια σας, εγώ είμαι ο Έρικ. Εγώ είμαι ο Πάτρικ. Σήμερα είναι το καινούριο style τα βίντεο μας. Λοιπόν, εξήγησε κύριε Έρικ. Είναι ένα challenge τροφίμων. Γενικά θα κάνουμε διάφορα challenge, αλλά απλά σήμερα θα κάνουμε μόνο με τρόφιμα. Έχουμε γράψει εδώ πέρα σε χαρτάκια διάφορα φαγητά. 20 χαρτάκια έχουμε. Το θα πάμε σήμερα. Και δεν είναι μόνο φαγητά, είναι τα πάντα που έχουμε βρει στο σπίτι μας. Σαμπουάν. Καλά. Για άλλη εσύ πρώτα. Βασικά όχι. Πέτραψα λίγο χαρτί. Πέτραψα λίγο χαρτί. Πάπρικα! Πάπρικα, παιδιά. Λοιπόν, η πάπρικα. Πάπρικα είναι κανένα. Πάπρικα ρε. Μου αρέσει γενικά πάπρικα. Εντάξει, πάει. Ένα κουτάλι, λιγότερο. Καλά είναι έτσι, πείτε πολύ. Μια χαρά είναι έτσι. Επειδή θα πάω και πολλά. Έλα. Ρίξε λίγο αλλά την πολλά να πάω. Όχι. Βασικά ρίξε λίγο. Πολύ είναι. Πολύ είναι. Κι άλλο. Είσαι μαλάκας. Πού είναι η σακούλα αυτό? Βγάζεις καπνούς από το στόμα. Ωραίο. Λοιπόν, έφαγε την πάπρικα το παιδί από εδώ. Το πάπρικα φεύγει. Σειρά μου να διαλέξω. Φοβούσε. Φοβούμαι. Μην έχει στήσει κάτι. Τι. Σε αυτό είναι τέτοιο σοκολάτα τύχη. Ωραία, σοκολάτα. Ωφ, κουτάλι μας. Φάε πούστη μου, φάε. Εγώ πάπρικα τρώω, εσύ σοκολάτα. Ωρε τι προφυλακτικό που είσαι. Να δείτε το. Θες και εσύ? Όχι. Όχι, δεν έχω πάρει. Τι γκάντον που είναι. Λοιπόν, Σειρά τώρα. καλύτερη είναι σοκολάτα. Ναι. Θα το βρω κι άλλη. Σκόρδο. Παιδιά, σκόρδο. Ωραία. Λοιπόν, να το σκόρδο. Μαλά τι χωρίς. Χωρίς. Θα πεθάνω. Γιατί μαλά το τρώνε. Γενικά εγώ λατρεύω σκόρδο. Και πάπρικα λατρεύω. Σε είδα και πριν. Να, άμα δεν πιστεύετε ότι είναι σκόρδο. Για μύρισε Έρικ. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει η μυρωδιά. Σήμερα θα βρωμάω όλη νύχτα. Μάλλον και αύριο. Νεράκι μπορώ. Μπορείς. Νεράκι μπορώ. Γάλα. Με το σκόρδο. Έλα και η ηλίθεια. Α. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα Η σειρά, μακάρι να σου πέσει κανένα. Θα πάρω αυτό. Έναν άλλο. Δεν λέω τίποτα. Πάρα πολύ το σκόρδο. Γεια! Τι. Αλεύρι! Αλεύρι. Για να δούμε. Καρφούρε. Το πιο φτηνό αλεύρι πήραμε για το πρόβατο με γυαλιά. Όπα, τι έπαθε η κάμερα. Α, τώρα καλή ανάλυση είναι. Σαν τόσο πολύ. Σαν καιροίνι είναι.
Σιγά ρε μαλάκα, εγώ πάπρικα πόσο έφαγα. Άλλο παπρικά και άλλο αυτό. Πάπρικα είναι πιο σκληρό, ηλίθεια. Ναι, αυτό όμως δεν πέφτει. Έκανα το σωστό. Λοιπόν. Φοβούμαι. Προσπάθησε να το καταπίνεις. Άντε μπορείς με νεράκι. Σ' αφήνω να πιεις νεράκι. Εγώ έκανα αυτό. Έχω δει. Στα αρχίδια μου. Πάρε και πιες νεράκι. Πού. Πού. Έκανες σε μετό. Πού. Γιακ. Πού. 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 Γιακιο. Πού. Καλά. Έχει αρχίσει το βίντεο. Σκαμώτα το. Έχει αρχίσει, κάτσε. Σταμάτω και έρχεται την έξω. Λοιπόν, τελειώσαμε με το αλεύρι. Έφτασε πάνω μου ο μαλάκας. Έπρεπε να αλλάξω τα ρούχα. Όλο αλεύρι είναι τώρα. Να βγάλω από το κόκκο που έχεις εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα εγώ διαλέγω. Να πω εδώ κάτω. Ωραία να πω. Ρίγανε. Κολόφαρδε. Είναι το νίκη, εγώ νομίζω λεμόνι. Ρίγανε. Ωραία. Εσύ να μου πει, άμα δεν φάει λιγότερα, φάει λιγότερα. Εγώ σαν μάλλον θα πάω περισσότερα. Αχ, το λατρεύω. Η ρίγανη σου. Πιο πολύ πάει. Πιο πολύ. Όχι ρε, καλά είναι. Λίγο. Χαμήλωσε. Μυρίζει και ωραία. Άμα θες κάτι βάζεις κι άλλο. Θα πάρεις κάτι στο στόμα σου. Όχι θες κάνει. Έχει μια απέσια γεύση. Όχι με αυτό. Πιες με ποτήρι. Στήστο. Και την γλώσσα και είναι πικρό. Λογικό. Είσαι ωραίος. Το ρέψιμο μου βρωμάει τώρα. Ωραία. Σκόρδο. Σκόρδο με ρίγανη. Και λίγο κόστικα. Λοιπόν, έφαγε τη ρίγανη το παιδάκι μέσα από εδώ. Απέσιο είναι. Τώρα σειρά μου Μικρότερη το ρίγανη. έξω. Οδοντόκρεμα. Ταμ. Κολκάτε. Να μην φάω στο άλλο κουταλάκι μου και όλο κάτσε μου. Είναι το κουταλάκι μου. Πάρε αυτό το κουταλάκι. Ναι, φύγε από εδώ. Στον πάνω τρύπα. Είναι το κουτάλι μου. Να αυτό. Ναι, ξυπνήσε. Πάει με αυτό. Σιγάρα. Γαμάτα. Να μας πιστέψετε ότι είναι οδοντόκρεμα. Όχι πιο πολύ, φτάνει. Έτσι φτάνει. Είναι σαν μαστίχα. Άτε.
Πάλι φτύνει αυτός. Τουλάχιστον κάτι έχει καταφέρει. Μα έχω κάνει. Τρόπα, γάμι μέσα. Λοιπόν, έφαγα μια ολόγραμμα. Λοιπόν, εγώ διαλέγω τώρα χωρίς λόγια, χωρίς τίποτα. Είμαι Πέτρα, είμαι Vin Diesel, είμαι Dwayne Johnson. Φίλε, εγώ δεν ξέρω τι είμαι. Εγώ θα είμαι... Σαπούνι. Θα είσαι σαπούνι. Θα πάει σαπούνι το πελόγι μου. Ωραία. Εγώ δεν ξέρω τι να πάρω, για τα πιάτα ή τι. Δοκίμασε και τα δύο. Για το απλά με αυτό που μπορεί να τη διαστώ. Γιατί με το άλλο δεν μπορείς να κάνεις. Αλλά να μπεις ωραία. Να όλο το κουδάκι να φάω. Όχι, όσο έχεις βάλει και σε μένα. Απλά άμα τα φάω πολύ, μπορεί να μετά να μην βλέπει Κάνει το κομμάτι. Δεν μυρίζει ωραία. Σαν Όσο πέρμα είναι. μίξα είναι. Βάλε νερό στο ποτήρι, στο ποτήρι, στο ποτήρι. Στο ποτήρι, στο ποτήρι. Όχι. Είσαι ηλίθιο. Άμα είναι με αφήνεις να πτήσω, Ναι. μόνο να δοκιμάσω τη γεύση, αλλιώς θα πεθάνω. Σιγά και εγώ έφτιασα τόσες φορές. Δεν θα το φάω συχνά. Καθάρισες. Φούσκωσε, φούσκωσε. Χάζεις φούσκησε το στόμα σου. Γαμάτο. Βρήκαμε και παιχνίδι. Πάτω. Αυτό που είχε εδώ πέρα το στόμα μου, θα το καρφίνω. Γιατί? Για να αλλάξει λίγο η γεύση το στόμα σου. Εντάξει, φτάνει ρε. Και στη μύτη σου έχεις. Σταμάτα να βγάζεις. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δεν έχεις άλλο. Α, έχεις και άλλο. Σειρά μου. Διαλέξω αυτό. Ακόμα νιώθω. Και αφού καθάρισε το μου. Έλα δούμε. Τι, Λάδι. νιώθω λίγα τείχος να μου πείσει με αυτό. Γιατί να πω κι εγώ. Άρα τώρα... Μεγάλο δεν είναι. Δεν έχει το μικρό. Εντάξει πίνει. Θα γεμίσω πιο λίγο τώρα. Μισό σβινάκι νομίζω φτάνει γιατί άτυχο είναι το παιδάκι. Μανούρα είναι. Το σκουπίδι πιο ωραία μυρίζει. Δεν θα το αφήσεις εσύ. Όχι. Θα το αφήσεις. Για προσπάθησε. Φου. Λιάχ, έχει απέσια γεύση, κατά. Φου. Κατάπια κιόλας. Μαλάκα το στομάχι μου πόνισε. Στο λαιμό μου πονάει. Φου. Έχω και οδοντόκρεμα στο στόμα τώρα. Αλλάξει λίγο. Ψωμάκι. Τώρα καλά είναι. Γεια. Συνεχίζουμε. Να μου σειράς τώρα. Γεια. Τι είναι αυτό? Χαρτομάντιλο. Απλά εγώ γράφω πολύ καλά. Ντύλο. Είναι αυτό, θα φας. Ωραία.
Ολόκληρο. Θα το καταπιείς, Ξέρω, ωραία γεύση έχει. Απλά τώρα δεν λέει να πιω και να είμαι με το λάδι και το δυνατό κρεμά στο ψωμί. Με όλα αυτά μέσα στο στόμα και χαρτί. Και το αλεύρι. Μου μείνει σαν δόντια. Δεν ξαναπίνω λάδι ποτέ στη ζωή μου. Ποτέ. Άρα το χάρτη ναι, τίποτα, δεν είναι δύσκολο. Έλα και αυτό ολόκληρο. Μπορεί γουνουράκι να πει ότι δεν έχω. Yes. Αυτό που οροφάει όλο το Σάγιος. Έχεις και ωραίο ποτήρι. Παράσα μου έλεγα να πάω τέτοιο ρε. Αυτό που κάνουν τα κορίτσια για όταν που τους μαζεύει όλο Ναι, κατάλαβα. μέσα. Πρέπει να τι θα γινόταν αυτό. Όσο μάζευε όλο το νερό μέσα στο στόμα. Και θα το έκανε αίμα. Περίοδο. Φαντάς περίοδο μέσα στο στόμα σου. Πόσο αγιαστικός είσαι. Πολύ. Μπήκε στο λεπτό. Μπορώ να το τουλάνει. Ναι. Κατουργένα. Χόρτασες. Δεν με άλλο κομμάτι. Πόσο στο νερό. Πιες νερό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τώρα εγώ θα πάω και θα πάω με το καφέ. Θα πάω και θα πάω. Δεν μου πει και αυτό. Σόδα. Όμως όχι αυτό που πίνουν τη σκόνη. Να τελειώσει σόδα. Εσύ σόδα. Τι να σκατά σήμερα. Τι τόσο σκατά. Μαγειρική σόδα. Πώς να σας εξηγήσω άμα ότι δεν είναι άχνη. Πρέπει, άμα δεν θα πιστέψουν ότι είναι σόδα, πρέπει να... Για βάλε εδώ πέρα, λίγο. Θα σας αποδείξουμε ότι είναι σόδα. Παίρνουμε λεμόνι. Τώρα νομίζω πιστέψατε ότι είναι σόδα. Το πάθαμε και λεμόνι με σόδα. Άμα φτάω μετά λεμόνι τι θα γίνει. Τίποτα. Θα ρευτεί σαν δεινόσαυρος. Το ρεύσιμο όσο μπορείς θα μπορείς μετά να το ανάψεις. Θα το ανάψεις. Ναι. Φωτιά. Και αυτό το αφρό μπορείς να ανάψεις τώρα, θα κάνει φωτιά. Ανοιχτό. Αρκετά. Βασικά όχι, λίγο είναι. Σόδα δεν σου κάνει κακό. Ναι, μα δεν έχει ωραία γεύση. Ανοιχτός. Με τόσο νερό τότε. 20% τότε. Γιατί τα κάνουμε όλα αυτά. Πρέπει κράτα λίγο στο στόμα όπως και εγώ. Μάσα. Τώρα πιάσε. Ήθελα να πίνω αλάτι. Εντάξει, δεν είναι τόσο χάλια. Ήρθε πάλι η σειρά μου. Ωραία. Πιο μεγάλο χαρτί. Εγώ πάω. Ελληνικός καφές. Τι μόνο σκόνια. Πολύ γαμάτα μυρίζει. Ελληνικός κόφι. Αχ, τι ωραία. Αν να σε δω με το κουτάλι. Εκεί είναι το κουτάλι.
Μαθηματικό σκοτάδι. Το πλήνα. Τόσο κάνει. Ναι. Τόσο φτάνει, μ' αρέσει, παίρνεις περισσότερο. Δεν έχει ωραία γεύση. Είναι πικρή. Νερό δεν θες? Αυτό είναι ζουτιάρι. Και τα δόντια σου καφέ θα γίνουν. Είναι. Γιάκ. Καμίτρα είναι. Θα τον μίξω. Με το νερό ωραίο είναι. Θες και ζάχαρη μέσα? Πάλι σειρά μου. Και δεν ήταν τόσο χάλια. Πάλι σειρά μου. Σαν νεσκαφέ όταν το τρως πολύ πικρό γίνεται αυτό. Όχι. Καυτερή πιπέρια. Όχι καυτερή πιπέρια, εγώ δεν αντέχω τα καυτερά. Δεν χρειάζεται νομίζω να αλλάξουμε τώρα, θα σας φέρω τα πιπεριά. Να πας κατά. Ο Ερικ παίρνει καυτερή πιπεριά. Είναι λίγο θα το κόψω αυτό το μέρος και μετά. Όχι όλοι, δεν θα πας όλοι ρε. Αυτό το μέρος θα το κόψω, δεν είναι... Ναι, ναι. Ξέρω να το βρει και πέροχα. Μην τρως μεγάλο κομμάτι. Αυτό δεν το τρώω. Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Εσύ το δαγκώνεις ολόκληρο. Να χωράει στο κουταλάκι. Κι άλλο μέχρι μικρό κομματάκι. Τι είναι αυτό! Εντάξει, καλά είναι. Μπαλίτες έχει, δες. Όχι. Δοκίμασες. Ω μαλάκα. Φέρε ψωμί. Πάρε και αλάτι. Βασικά να τους φέρει τυρί. Από τυρί δεν καίει. Ναι, όχι. Καλή ρε σβάρω το χέρι. Μαζί κατευθείαν το κάνω. Μάσα. Ω, μαμόκο. Φάει κομματάκι τυρί. Εκεί στο τάπερ. Σήμερα θα διάζουμε όλα. Το τέτοιο. Θα βάλω και εγώ τυράκι. Πιο όμορφο τυρί από το νερί. Εγώ ακόμα νιώθω σαμπούν. Μαλάκα. Γεια. Πιες νερό ρε. Δεν βοηθάει. Συνεχίζουμε. Κάνουμε λίγο και μεσημεριανό. Γιατί αυτός ο μαλάκας άρχισε να κλαίει. Το έγινε δάκρυα. Το έδωσε τυρί, ντομάτα και ψωμί. Τώρα εντάξει μια χαρά είναι. Και έχω μαζί με αυτό να πήρα. Άρα άνοιξε εδώ. Πιπέρια, μπαλίτσες. Ωραία. Σειρά σου να καείς. Πόσες μπαλίτσες να πάω. 3 είχες πει. Εσύ είχες πει 3. Να δεν ξέρω τι άμα
Δεν ξέρω αν ξέρει τα παιδιά. Δεν πειράζει. Αλλά είναι πάρα πολύ καυτερή. Η σόδα μου βγαίνει από το κέλια. Θα το σαλάμι στο γη. Αυτό ήταν το καυτερό. Εγώ Αρμένα αρμένα. από καυτερή πιπεριά δεν είναι τίποτα. Αρμένικη πιπεριά. Το κατάπιες. Πάει 5. Γεια. Δοκίμασε μια εσύ μετά Πήγε. από τόσο καυτερή πιπεριά. Δεν θέλω. Όχι, δεν θέλω. Σαν γαριδάκι. Να πας καλά. Πού το βρήξε ότι είναι χθες πιπερί και αυτή ήταν όταν δοκίμασες και μου λέει πολύ καυτερή είναι. Εγώ θα πέντε χρόνια είχα πάει πιπερί. Να δοκιμάσουμε. Χαρτί! Θα το φας όλο. Ωραία. Επιτρέπεται νερό. Βασικά εσένα επιτρέπω και αλάτι. Και μαγιονέζα άμα θέλεις. Για άνοιξε το στόμα σου. Όχι, δεν χάνω να καταπίνω. Πάρε νερό και πιες. Τρελάθηκε ο Ερικ. Πω, τι κάνει. Στέλνωσα. Χαρτομάνι να ξέρει ότι είναι πιο μαλακό και ο Έρικ είναι αληθινός άντρας. Πώς σκέφτεται στο άλλο challenge να βάλουμε κάλτσες, βαμβάκια, σκόνια από ghost pepper που θα μου φέρει ένας φίλος, ειδικά για το challenge. Selfie. Δεν μπορώ να καταφέρω. Ναι, εσύ τεράστιο το πήρες ρε. Και τώρα, με νερό ρε. Κάτσε. Άμα φύγανε. Για να δούμε τι έχουμε στο ψυγείο μας για να του δώσουμε. Σοκόλατα θέλεις. Κάτσε. Toothpaste. Όχι, έτσι πως πέφτει ο φως, το έριξα ανάγκαιος είναι. Ταν. Τώρα μικρότερο. Άμα θες μη τρως το υπόλοιπο. Καλά το έφαγες. Ή θα συνεχίζεις. Να το φάω όλο, ρε. Ξέρεις ότι μετά δεν θα μπορείς να χέζεις. Ξέρω. Βασικά με τόσο λάπη το λάδι που ήπιες και μια χαρά θα είσαι. Στην κοιλιά σου γίνεται νιάνι. Και τη σόδα που ήπια. Στη σόδα απλά δεν θα πονέσει η κοιλιά σου. Από καυτερή πιπεριά. Τις μίξες μου να βγάλεις. Της τρίχεις από τη μύτη. Τι καλή κούρμα έχει ο Έρικ. Όχι σαν εμένα. Συνεχίζει. Σοβαρά, αυτό όλο το τρως. Και τα δύο. Αυτή. Άμα θες. Να βάλω και 3 μπαλίτσες. Ουχ! Να βάλω και 3 μπαλίτσες πιπέρι. Άλλο νερό, κάνω. Να μας πείτε και στα comment τι θα φάμε την άλλη φορά. Γιατί είμαστε μαλάκες. Θα φάμε και χώμα από το λουλούδι. Ω, καλή ιδέα! Να γράψουμε καινούριο χαρτάκι. Νομίζω θα χρειαστεί πάστο μου σου.
Το καλάπια. Τελείωσε. Αλληλούια. Λοιπόν, έφαγα και το χαρτί. Αχ, η γιαγιά μου. Φλούδα. Φλούδα. Φλούδα από λεμόνι. Φλούδα. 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 Το λεμόνι. Άμα δεν πιστεύει τι είναι το λεμόνι. Άνοιξε το. Βάλε το λεμόνι απ' έξω και πάει τη φλούδα. Με χέρια ή με χέρια? Όπως είναι και αυτό. Βασικά το λεμόνι το χρειαζόμαστε. Ναι. Επειδή η φλούδα είναι άλλο και η λιμόνι είναι Άλλο. challenge. Μακάρι να τύχει το λεμόνι σε μένα. Καλά σε εσύ. Ούτε εσύ. Πρώτα που θα φάω. Αλάτι, ψωμί. Ναι. Αλάτι όχι. Ψωμί. Τυρί. Όχι. Άλλο με καυτερό και άλλο με ξύμερ. Αυτό δεν ξέρω. Πικρό. Αλλά κάποιος έχει τα γεια. Βοηθάει καθαρίσει το λαιμό. Ναι, αρχή ήταν νόστιμο είναι. Δοκίμασε ένα μικρό κομματάκι μόνο. Δεν θέλω. Please. Καλά. Δοκίμασε ρε. Δεν κάνει και κάτι κακό. Καλό είναι. Γλυκό κιόλας. Με πάτησε τώρα, έχει φέρει. Το κατάφια. Στο άλλο challenge να μου δώσεις το δικό σου κακιά φάω. Γιατί κάνει την πάτασε τώρα βίντεο. Yes. Θα πάω για νερό. Το δάμα μαύρα δεν τρώει έτσι. Θα τα πετάς. Δεν ξέρω γιατί, αλλά εμένα μου άρεσε. Πού, απλά να σου να... έτσι λοιπόν. Μυρωδιά λεμόνι. Πού παιδιά, να σας πούμε κάτι. Ποιος θέλει να έρθει σπίτι του για να κλάνει. Όχι. Εμείς μαζέψαμε πολλά βίντεο για να σας αναβάσουμε. Ένα από τα βίντεο είναι που πάμε IKEA. Είναι παλιό βίντεο από παλιά θέλουμε να το ανεβάσουμε, οπότε αλλάξαμε λιγάκι. Θα ανεβάσουμε κάποια φορά. Αλλά αυτό πρώτο θα είναι και μετά το. Θα ανεβάσουμε και ένα gameplay. Ναι. Θα πάμε αύριο σε ένα club. Θα μου κάνει κανένα βιντεάκι μικρό, πώς χορεύω, μαλακή. Α, ναι. Τρώνε το. Όχι. Θα το πετάς. Μου αρέσει εμένα. Μην θυμάστε, δεν έχει και πολλά. Αυτό είναι που θα θέλει fast motion. Θες να βάλεις και αλάτι. Βάλε, ωραίο θα είναι. Ξέρω, αλλά... Σαν μήλο το βρήκε. Όλα τώρα. Μου κόλλησε η φλούδα στο λαιμό. Εγώ τι να πω. Άλλο εσύ σίγουρα. Εσύ έχεις χοντρό λαιμό. Αλλά είναι όσο φίλε. Δοκιμάστε το εσύ. Γιατί αυτό είναι πολύ καλό. Εγώ θα το πάω κάθε μέρα. Και στο επόμενο δεσπίτι που θα κάνουμε θα χρησιμοποιήσουμε λεμόνι. Στη φλούδα θα τη φας πάλι. Σε όποιο λεσκού χρησιμοποιούμε λεμόνι, θα φάω φλούδα. Το καλοκαίρι λογικά θα ψήνουμε και ψάρια. Αχ, αρχίζει να μου ψήνει εδώ πέρα. Είναι από το ξινό. Να ψήνουμε ψάρι και...
Με λεμόνι. Αν το καλοκαίρι να περιμένετε βίντεο με το GoPro που θα πηγάμε μέσα στο νερό. Στη θάλασσα μέσα. Ναι, στο τέτοιο Luna Park και τα λοιπά, στο 4G. Θα ανέβει και ο Πάτρικ στο 4G. Θα ανέβει. Άμα θα μπορέσει ο Ρίζο. Εγώ θα ανέβω. Όχι, άμα θα μπορέσει να με βάλεις εσύ. Ναι. Αν δεν μπορώ, τι ρε, θα είναι άνθρωπο. Αν δεν έχεις πάει ποτέ, που τσούζει η γλώσσα. Αλλά δεν μ' αρέσει ένας. Έχω φάει μόνο μια φορά που είχα δοκιμάσει και δεν μ' αρέσει. Να θες το υπόλοιπο πέτα. Ξέρεις τι, μαύρο σταφύλι. Το τέτοιο. Ωραίο είναι. Όχι το μεγάλο που πουλάνε Ναι. στη λαϊκή αγορά. Το φυσικό που έχεις εσύ στο σπίτι σου. Το κοκκέλι. Ναι. Και όταν τρως πολύ ξέρεις πώς καίει. Πώς τρως το στόμα. Το ίδιο είναι. Ακριβώς. Εμείς που κάνουμε και υγρασία στο τέτοιο στη Ρωσία, έχουμε τα πόδια τα πατούσα, όπως και στην Ιταλία κάνουμε, ξέρεις. Κάποιος θα δει και κάποιες ταινίες με τον Αντριάνο Σιλικάνο. Εγώ έχω κάνει με τους φίλους μου. Και μετά το πόδι μου μέχρι εδώ πονούσε όλο. Μέχρι το γόνατο μου έτσουζε. Λογικό. Μια μικρή συζήτηση, λίγο έμεινε. Πόσο την έχεις? Άμα βαριέστε, πειράστε 2 λεπτά. Πόσο είναι αυτό που θα πάει? 6. 6 λεπτά. Μου αρέσει που αυτό το λες στο τέλος. Εντάξει, τελειώνει. Ναι, αλλά κάτσε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, σειρά μου. Έχουν μείνει 1, 2, 3, 4, 5. Λεμόνι! Πρώτα με το λεμόνι μαζί πάνε βλέπω. Ένα λεμόνι θα πάω. Τώρα θα μιλάς εσύ. Όμως θα εξηγήσεις τα αυτά που θα κάνουμε στο βίντεο. Ναι. Τι κάνουμε, Έρικ? Ωραία να πάμε το λεμόνι. Για τώρα πες τα νέα μας, γιατί έχουμε σταματήσει τα βίντεο για πολύ χρόνο και δεν κάναμε. Πήρες να το κόψω κομμάτι για να το φάω. Όπως θες θα. Βρώμικο. Να αφήσω να πηγαίνει σε ένα βόη. Καλά, το λεμόνι ο Έρικ το λατρεύει. Ψέματα λες. Τι ψέματα λέω, εσύ τρως τα λεμόνια 2 κιλά την ημέρα. Αυτό. Νταμ. Πικρό, εκεί ξινό είναι το λεμόνι. Το πικρό είναι. Άντε τελείωσε. Δεν θα πω τι πίσω. Να μας πιστεύω ότι είναι λεμόνι. Έπηγαινε στο φως σαν πορτοκάλι φαίνεται. Να τώρα λεμόνι. Και το τελευταίο δες πόσο λίγο έμεινε. Για πες γιατί σταματούσαμε τα βίντεο μας. Γαμίσου. Γιατί τρώγα λεμόνια. Όχι, αληθινός λόγος είναι επειδή μας έχει χαλάσει η κάμερα. Αυτό που βγάζουμε έχει χαλάσει. Εντάξει, τώρα το ξανακάναμε και είμαστε Μια χαρά.
Συνεχίζουμε. Σειρά σου να φας στην αρχή. Λεμόνι έφαγε αυτός. Έχω φλούδα. Το καθάρισα για σένα και εσύ έφαγε. Έτρωγα κι άλλο. Μαρμελάδα. Ολόφαρδια. Μαρμελάδα. Τι μαρμελάδα θα φας, κοπέλα μου? Όλα μείνει. Extra large. Χειροποίητη. Για να πιστέψει ότι είναι μαρμελάδα. Βασικά τι να το πιστέψεις, τα μαρμελάδα είναι και μαρμελάδα. Λίγο απέρι. Πάει και εσύ. Δεν θέλω. Δεν θέλω. Μετά το ξυνάω δεν λέει γλυκό. Φτάνει ρε να το βιάσεις. Μακάρι να μου τύχεις κόρτα το σαλάμι. Άμα πρέπει να δω να πετύχει κάτι στραβά. Να πάω. Και το είδα. Αν δεν θα πάρω τώρα θα πάρω αυτό. Και δεν μπορώ. Χαρτομά. Χαρτομά. Περίμενε. Είναι χαρτομά, δίλο, γιατί το έκοψε σε δύο χαρτιά, σε δύο χαρτάκια, δείτε λίγο. Χαρτομά, δίλο. Αυτό το καρότσι μην το δείτε. Καλά πρέπει να πάρω αυτό. Οι δύο φορές χαρτομά, δίλο δεν είναι. Εντάξει, ένα λεπτό ξανά. Ένα λεπτό θα φάω, όχι θα φάω εσύ. Ναι, και εγώ. Όλα αυτό κάτω. Τι. Μου τι τύχες να μας. Αμό. Γάλα με ενόπνευμα θα πιει τώρα. Αγά μου τι τύχες σου σόφα. Μια απόδειξη του ενόπνευματος. Λοιπόν, αυτό είναι ενόπνευμα. Άμα δεν πιστεύετε ότι είναι ενόπνευμα. Πάνω σου. Πώς θα χεζόμουν πάνω. Αχα. Τώρα εντάξει. Συνέχεια. Έχουμε ενόπνευμα. Και τόσο λίγο. Ενόπνευμα είναι. Ερίκος είμαι. Τι είναι αυτό τώρα. Θα μεθύσω. Να λύσω. Θα τα πεις λίγο. Όχι. Γιατί. Είμαι χωρίς. Πώς έγινε έτσι. Άντε μονορούφι. Έκανα zoom. Άντε πάρε το ποτήρι. Τι γεύση έχει. Δεν τα δοκιμάτε. Άντε τελείωσέ το. Αυτό προσπάθησε να το καταπίσει. Α, τρομάζεις. Πρέπει να κάνω λίγο zoom τη φάτσα σου. Και να δούμε τι είναι το τελευταίο, δεν θυμάμαι εγώ. Συνεχίζουμε, τελευταίο χαρτάκι για τον Πάτρικ. Δεν θυμάμαι τι έχει. Σκορδωμένο σαλάμι. Καμότινη αλλαγισμένη σου τύχη. Σαλάμι.
Γιατί δεν το τρως με καφέ μπουλμπέρια. Εδώ. Καλά, εδώ. Πιο πάνω σου έδειξε. Πολύ θαύστος. Θα μπουν πέτρες στην κεριά σου. Δεν νομίζω ότι θα θέλει κάποιος να δει πώς τρώω σαλάμι. Δεν πειράζει. Αφού δεν θα θέλει να το δείτε. Δεν πειράζει. Σοκολατίτσα. 3 φορές τις χρησιμοποίησα να σας το δείτε σήμερα. Το σπινάκι. Τέλειο. Θέλω να φάω. Όχι, περίμενε λίγο να δαγκώσω μια. Τώρα πάει. Αχ. Δεν είναι ωραίο. Μια σκόρδα μέσα. Έτσι είναι 8 σκόρδα. Τι πάπερκα. Ξέρω. Είσαι μαλάκα. Φέρε σοκολάτα σε μένα. Αγγίξε. Τι είναι. Πάτσα σου λίγο. Τι είναι. Καλά από τη φυσιολογία τώρα. Λοιπόν, τελειώσαμε. Όλα αυτά φάγαμε σήμερα. Θα πονέσει το στομάχι μου μάλλον. Όχι, εσύ το δίκες. Ναι. Όμως τότε γιατί στο τέλος έφαγα εγώ σοκολάτα με σαλάμι σκόρδατο κιόλας. Σκορδωμένο. Για να χαίρεις νύχτες. Εγώ είχα γάλαμινο πνεύμα. Να το γαλαμένο πνεύμα. Σαπούνι εγώ έφαγα. Καυτήρι πιπεριά εσύ έφαγες. Ναι. Ελληνικός καφές. Σκορδωμένο σαλάμι. Εσύ πάλι. Χαρτί, το δικό σου όψιμ. Και σκόρδο και πάπρικα. Άμα να κάνεις κάποιο let's cook με όλα αυτά που κάναμε σήμερα και να τα Θα σας συνδέσεις. βγει απέσιο. Όχι, όχι, περίμενε. Με χαρτί και χαρτομάτιλο. Ναι, και με αυτό. Αυτό το μειώνω. Ενώ σοκολάτα, σοκολάτα είναι καλή. Σαλάμι, Σοκολάτα με πάπρικα και λεμόνι. Σοκολάτα. Όχι σοκολάτα. Σαλάμι, πάπρικα και λεμόνι. Και ρίγα. Να το τηγανίσεις λιγάκι και μια χαρά βγαίνει. Καλό. Όμως την επόμενη φορά πάλι θα είναι με φαΐ και θα κάνουμε κοκτέιλ. Κοκτέιλ. Λοιπόν, θα είναι Βασικά μπορεί να κάνουμε τα δικά σου τα ωραία τα κοκτέιλ. Όχι, όχι. Όπως εκείνα που κάνουμε την φορά. Ναι, αυτό είναι στο Let's Cook. Αυτό είναι ωραία τα κοκτέιλ. Άμα είναι προτείνει να μας κάνει ένα challenge, τόσο το Ice Bucket Challenge γιατί έχει σοφό κρύο έξω, δεν θα κάνουμε και... Άμα είναι να κάνουμε hot challenge. Περίμενε. Hot bucket challenge. Περίμενε λίγο. Να σας πω πώς θα είναι το επόμενο βίντεο που θα κάνουμε με το challenge. Εμείς το σκεφτήκαμε πάλι. Από το δεύτερο θα είναι αυτό που θα μας προκαλείτε εσείς. Λοιπόν, το δεύτερο εμείς σκεφτήκαμε. Θα είναι πάνω στο χαρτί γραμμένο. Κρέμα γάλακτος με βότκα. Και κάνουμε έτσι κοκτέιλ και πίνουμε. Κατάλαβα. Ωραία, έτσι θα το κάνουμε λογικά. Άμα είναι προτείνετε μας και εσείς κάποια υγρά συστατικά νοπτικά. Και όμως δεν θα κάνουμε 20 χαρτιά, επειδή φυσικά δεν θα μπορέσουμε 10 χαρτιά. 5 κοκτέιλ ο καθένας. Είναι καλά για το αφήσουμε. Και σε κάποιον θα βγει ένα πολύ απέσιο κοκτέιλ με 3. Βασικά να κάνουμε 2 τέτοια, βασικά θα είναι 12 χαρτάκια. Δεν είναι τα πιο απέσια. Και μπορεί να δείχνει τα 2 και σε ένα, ή σε ένα και τα 2 και να είναι και τα 2. Λοιπόν, τώρα το σκεφτήκαμε το τελικό σύστημα. Σε όλους Πάτρικ. Άντε πες, τα λέμε την άλλη φορά, όπως πάντα λες.
Άλλο βράδυ, αλλά είμαι την άλλη ώρα. Μαλάκα πολύ να διέβαλες. Τι πήραμε εσύ. Εγώ θα πάω... τόσες μπίλιες. Λοιπόν, εγώ πήρα το δικό του challenge, αυτός πήρε το δικό μου challenge. Άρα για δοκίμαση. Εγώ πήρα το πιο δύσκολο του, βασικά μετά που βγάλαμε ένα ψάρμα. Και αυτός το πιο εύκολο μου πήρε. Τώρα εμείς ετοιμαστήκαμε και ψωμί. Να πάμε. Να πάρω και μαρμαλάδα. Όχι, τρώμε, 5 δευτερόλεπτα περιμένουμε, όπως ξέρεις και μετά. Άντε. Μόνο. Να. Πάπρικα είναι χειρότερο. Δεν πάρτε. Έχω τα δύο πρίντες. Γιατί. Έτσι και έτσι. Τελείωσε. Iceland change. Salt party.